Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Ο Μάρτιος ανοίγει την αυλαία του με έντονο φθινοπορεινό χαρακτήρα, καθώς για τις επόμενες 5 ημέρες θα επικρατήσει πυκνή συννεφιά στις περισσότερες περιοχές και θα εκδηλωθούν βροχές και καταιγίδες που σε αρκετές περιπτώσεις θα είναι αξιόλογες. Τα εντονότερα φαινόμενα θα εκδηλωθούν στη Δυτική και Βόρεια Ελλάδα. Έτσι λοιπόν, με βροχερό καιρό θα γίνουν σε πολλές περιοχές οι καρναβαλικές εκδηλώσεις. Όσον αφορά την καθαρά Δευτέρα, η επιχείρηση για το πέταγμα του χαρταετού μάλλον θα χρειαστεί αδιάβροχο και σε καμία περίπτωση χάρτινο χαρταετό. Η θερμοκρασία πάντως δεν αναμένεται να σημειώσει σημαντική πτώση. Βροχερή και σχετικά ψυχρή αναμένεται να είναι και η συνέχεια της εβδομάδας. Αναλυτικές πληροφορίες θα σας δώσει ο Γιώργος. Κυρίες και κύριοι, καλή σας μέρα και καλό μήνα. Όπως σας είπε και η Ειρήνη, αρκετά βροχερό, φθινοπορεινό θα λέγαμε, θα είναι το σκηνικό του καιρού τις πρώτες ημέρες του Μαρτίου. Ο Μάρτιος, ο οποίος συνήθως είναι άρρηκτα συνδεδεμένος και με την έναρξη της ανοιξιάτικης περίοδου. Πάμε να δούμε αναλυτικά, όπως φαίνεται και στους χάρτες, διαδοχικές ατμοσφαιρικές διαταραχές αναμένεται να επηρεάσουν τη χώρα μας από τα δυτικά προς τα ανατολικά, δίνοντας αξιόλογες βροχές και καταιγίδες τις επόμενες μέρες. Τα φαινόμενα θα είναι εντονότερα και μεγαλύτερης διάρκειας στην Δυτική και Βόρεια Ελλάδα, ωστόσο, κατά διαστήματα θα επηρεαστεί το μεγαλύτερο μέρος της χώρας. Αναλυτικότερα, το Σάββατο σήμερα αναμένονται βροχές και καταιγίδες κυρίως στην Δυτική Ελλάδα και σε τμήματα της Βόρειας Ελλάδας, ενώ αρκετές βροχές ήδη σημειώνονται και θα συνεχίσουν να σημειώνονται στο μεγαλύτερο μέρος της Ανατολικής και Νότιας Ελλάδας. Λιγότερα τα φαινόμενα θα είναι στο Ανατολικό Αιγαίο και στην περιοχή των Δωδεκανήσων κυρίως, όπου εκεί θα υπάρχουν και κάποια ανοίγματα με σχετικά ανοιχτό καιρό. Όσον αφορά την εξέλιξη τις επόμενες ώρες, αναμένεται να συνεχιστούν τα φαινόμενα και πάλι με τη μεγαλύτερη ένταση να εστιάζεται στην περιοχή του Βόρειου Αιγαίου, της Βόρειας Ελλάδας και των δυτικών τμήματων της χώρας. Οι άνεμοι από νότιες διευθύνσεις, στο Ιόνιο αρκετά ενισχυμένοι με ένταση 5 με 6 τοπικά μέχρι 7 μποφόρ, στο Αιγαίο επίσης από νότιες διευθύνσεις με ένταση 5 με 6 μποφόρ, όμως βλέπουμε ότι από το βράδυ στο νότιο και νοτιοανατολικό Αιγαίο ενισχύεται σημαντικά το νοτιοανατολικό ρεύμα και θα φτάσει σε ένταση τα 7 και τοπικά και τα 8 μποφόρ. Όσον αφορά τη θερμοκρασία, σε σχετικά υψηλά για τα δεδομένα του Μαρτίου επίπεδα, αναμένεται σήμερα να αγγίξει τα επίπεδα των 15 βαθμούς Κελσίου στις περισσότερες περιοχές της Ανατολικής και Νότιας Ελλάδας. Πιο υψηλές θερμοκρασίες βεβαίως στην Κρήτη και τις Κυκλάδες, όπου θα φτάσει τοπικά και τους 17 βαθμούς Κελσίου, ενώ μεταξύ 13 και 15 βαθμών Κελσίου θα είναι οι μέγιστες θερμοκρασίες στη Δυτική και Βόρεια Ελλάδα. Όσον αφορά τις ελάχιστες τιμές, λόγω της συννεφιάς η οποία υπάρχει και των φαινομένων που θα εκδηλώνονται, δεν θα είναι τόσο χαμηλές αυτές τις θερμοκρασίες. Δεν αναμένεται να έχουμε δηλαδή παγετό και θερμοκρασίες κοντά στους 0 βαθμούς Κελσίου. Οι ελάχιστες τιμές στα υπηρετικά τμήματα θα είναι της τάξης των 5 με 10 βαθμών Κελσίου και της τάξης των 10 με 12 βαθμών Κελσίου στις νησιωτικές περιοχές. Για την Κυριακή, νεφελώδης καιρός στο μεγαλύτερο μέρος της χώρας με βροχές και καταιγίδες, οι οποίες τοπικά θα έχουν έντονο χαρακτήρα. Τα εντονότερα φαινόμενα θα εστιάζονται στην περιοχή του Ιωνίου Πελάγου της Δυτικής Ελλάδας και σε τμήματα της Βόρειας Ελλάδας, όμως και πάλι θα έχουμε αξιόλογα φαινόμενα στο μεγαλύτερο μέρος και της Ανατολικής και Νότιας Ελλάδας. Η Πελοπόννησος επίσης έχει αξιόλογες βροχές και καταιγίδες και υπάρχει τάση κατά διαστήματα να έχουμε ισχυρές καταιγίδες και σε τμήματα του Ανατολικού Αιγαίου. Οι άνεμοι πολύ ενισχυμένοι, όπως βλέπουμε στον χάρτη, από νότιες διευθύνσεις, επικρατεί ένα νοτιοδυτικό ρεύμα, το οποίο στο Ιόνιο θα έχει πιο δυτική βορειοδυτική συνιστόσα με ένταση 5 με 6 τοπικά μέχρι 7 μποφόρ. Πολύ ενισχυμένο το δυτικό ρεύμα στην θάλασσα των Κυθύρων και το κρητικό πέλαγος, που θα φτάσει τα 8 για λίγο ίσως και τα 9 μποφόρ. Επίσης, πολύ ενισχυμένο το νότιο-νοτιοδυτικό ρεύμα και στην ευρύτερη περιοχή του Αιγαίου με ένταση 5 με 6 στα νότια και ανατολικά τμήματα, 7 και τοπικά 8 μποφόρ. Η θερμοκρασία στα επίπεδα του Σαββάτου δεν αναμένεται να ξεπεράσει τους 15 βαθμούς Κελσίου, μεταξύ 13 και 15 βαθμών Κελσίου οι μέγιστες τιμές στο μεγαλύτερο μέρος της Ανατολικής και Νότιας Ελλάδας, μεταξύ 11 και 13 βαθμών Κελσίου οι μέγιστες τιμές στην Δυτική και Βόρεια Ελλάδα, εκεί θα έχουμε μια μικρή πτώση της θερμοκρασίας. Την καθαρή Δευτέρα ο ουράνιος όρος δεν θα είναι καθόλου καθαρός, αντίθετα θα επικρατεί αρκετή συννεφιά στις περισσότερες περιοχές και πάλι θα έχουμε αρκετές βροχές και καταιγίδες. Τα εντονότερα φαινόμενα θα εστιάζονται στην Βόρεια Ελλάδα και σε τμήματα του Αιγαίου, κυρίως του Βόρειου και Ανατολικού Αιγαίου, ενώ αξιόλογες βροχές θα έχουμε και στο μεγαλύτερο μέρος της Ανατολικής και Νότιας Ελλάδας. Μάλιστα, σύμφωνα και με τα τελευταία προγνωστικά στοιχεία, την καθαρή Δευτέρα περιμένουμε μια σημαντική έξαρση των φαινομένων με ισχυρές βροχές και καταιγίδες που θα επηρεάσουν διαδοχικά την Πελοπόννησο, την Ανατολική Στερεά Ελλάδα και την ευρύτερη περιοχή του Νότιου και Ανατολικού Αιγαίου, μετά σε επέκταση των έντονων φαινομένων όσο πηγαίνουμε προς το τέλος της ημέρας,
και στις βορειότερες περιοχές της χώρας, καθώς θα έχουμε μια αρκετά καλά οργανωμένη διαταραχή, η οποία φαίνεται να προσεγγίζει την χώρα μας από τα νοτιοδυτικά προς τα βορειοανατολικά και να συνδυαστεί με πολύ δυνατές συγκλήσεις και αξιόλογη αστάθεια. Τώρα, όσον αφορά τους ανέμους, πολύ ενισχυμένοι από νότιες διευθύνσεις, με ένταση η οποία θα φτάσει τα 7 και τοπικά τα 8 μποφόρ, κυρίως στις νότιες αλλάζες περιοχές, ενώ στις βόρειες, στο Βόρειο Ιόνιο και το Βόρειο Αιγαίο φαίνεται να επικρατεί ένα ανατολικό ως βόρειο ρεύμα, στο Βόρειο Ιόνιο πιο βορειοδυτικό το ρεύμα, με μικρότερες εντάξεις που δύσκολα θα ξεπεράσουν τουλάχιστον για μεγάλο χρονικό διάστημα τα 6 μποφόρ. Η θερμοκρασία στα επίπεδα του Σαββατοκύριακου μέχρι 15 βαθμούς Κελσίου στην Ανατολική και Νότια Ελλάδα, μεταξύ 10 και 12 βαθμούς Κελσίου, μέγιστες τιμές στις περισσότερες περιοχές της Δυτικής και Βόρειας Ελλάδας, όπου τα φαινόμενα θα είναι σε πρώτη φάση εντονότερα. Στη συνέχεια, αν και θα ανοίξει ο καιρός, η θερμοκρασία φαίνεται να διατηρείται λόγω του δυτικού ρεύματος που μεταφέρει μια πιο ψυχρή αέρια μάζα από τα δυτικά προς τα ανατολικά σε σχετικά πιο χαμηλά επίπεδα. Κυρίες και κύριοι, καλό τρίμηνο σε όλους!